ελληνικό ρεμπέτικο τραγούδι είναι το τραγούδι των απόκληρων της κοινωνίας και αποτελεί κατά κάποιο τρόπο συνέχεια του δημοτικού τραγουδιού, όπως το τραγουδούσαν οι κλέφτες και οι αρματολοί, που κι αυτοί στην αρχή ήταν αποδιωγμένοι από την κοινωνία της εποχής τους. Η λέξη μάγκα πρωτακούστηκε στα βουνά της τουρκοκρατούμενης Ελλάδας και αναφερόταν σε μια οργανωτική υποδιέρεση των αρματολών και των κλεφτών. Αντίστοιχο μουσικό φαινόμενο είναι τα νεύρικα μπλουζ στην Αμερική, τα ασίκικα στην Τουρκία, τα τσιγκάνικα και στις μέρες μας η rock, pop και underground μουσική, τουλάχιστον όπως ξεκίνησε. Όλα αυτά τα τραγούδια έχουν ορισμένα κοινά στοιχεία. Υπαρξιακό αδιέξοδο, καυστικότητα στο στίχο, τάσεις φυγής, περιφρόνηση στα μικροαστικά πρότυπα και στις καθιερωμένες αξίες. Το ρεμπέτικο τραγούδι εμφανίστηκε γύρω στα τέλη του 19ου και αρχές του 20ου αιώνα στα αστικά κέντρα και κυρίως στη Σύρα και στον Πειραιά. Ήταν το τραγούδι των οργανωμένων στην πιάτσα που τους ενώνουν ακατάλητοι δεσμοί φιλότιμου, παλικαριάς και κοινής περιφρόνησης για μια κοινωνία που έτσι κι αλλιώς τους είχε πετάξει στο περιθώριο. Αγράμματοι καθώς ήταν, δεν μπόρεσαν να καταλάβουν τις κοινωνικές αιτίες της κατάστασής τους και τα πειρά τους εστρέφονταν κυρίως κατά των εκπροσώπων της εξουσίας και κάποτε κατά των γυναικών. Ο ρεμπέτης της πρώτης περίοδου του ρεμπέτικου, δηλαδή μέχρι το 1922, τάχε μονίμως με τους δικαστές και τους αστιφύλακες. Πούταν ο νου σου, πούτανε, κυραστινόμε, πούτανε. Ο έρωτας κρατούσε μικρό χώρο στα τραγούδια τους και η γυναίκα ήταν τις πιο πολλές φορές αντικείμενο χλευασμού. Ήσουνα, τι ήσουνα, μια παξιμαδοκλέφτρα. Και τώρα που σε πήρα εγώ, γυρεύεις σούρτα φέρτα, λέει ένα ρεμπέτικο του 1900. Οι ρεμπέτες της περίοδου αυτής διαπνέονταν από μια διάθεση έντονης γελιοποίησης των όσων θεωρούνταν ιερά και όσια. Δική μου είναι η Ελλάς και στην κατάντια της γελάς. Της λείπει τόνα της ποδάρι, βρε και το παίξανε στο ζάρι. Ρεμπέτικο του 1910. Κάτι ανάλογο ακούμε τώρα από τον Ταλάρα και τον Παπακοσταντίνου. Μη γελάς, μη μιλάς, κινδυνεύει Ελλάς. Με τη γλύκα μου φυλάς, λέει ο ένας, και Ελλάς, μίλα μας και μη μας αγαπάς, ο άλλος. Φαίνεται πως κάθε φορά που γελιοποιείται η Ελλάς, ιδίως από τις πράξεις των αρχηγών της, κάποιος ρεμπέτης ή ροκ θα το επισημάνει. Στην κλασική περίοδο του ρεμπέτικου, 22-40, ο ρεμπέτης με τη βοήθεια και των προσφύγων της Μικράς Ασίας αρχίζει να υποψιάζεται πως για τις εξαθλιωμένες συνθήκες της ζωής του δεν του φταίει η ατυχία, αλλά η αδικία. Μαράθηκε η καρδούλα μου με αυτή την αδικία, παλιοζωή, ψεύτη δουλειά και παλιοκοινωνία. Τραγούδι του Χατζηχρήστου. Παράλληλα, τα αισθήματα της θερμής φιλίας, αλληλοϊποστήριξης και εμπιστοσύνης διαφαίνονται στους στίχους του Μάρκου. Όλοι οι ρεμπέτες του Ντουνιά εμένα μ' αγαπούνε. Μόλις θα μ' αντικρίσουνε, θυσία θα γινούνε. Την ίδια εποχή, γύρω στα 1930, ο Μάρκος θα καυτηριάσει το άσκοπο, ανώφελο και γελίο των επαγγελματιών της πολιτικής. Βάζω υποψηφιότητα πρωθυπουργός να γίνω, να κάθομαι τεμπέλικα, να τρώω και να πίνω. Και να ανεβαίνω στη Βουλή, εγώ να τους διατάζω, να τους πατώ τον αργυλέ και να τους μαστουριάζω. Και ενώ η γη κλειδονίζεται από συμφορές και πολέμους, οι ρεμπέτες μπαίνουν στην τρίτη και τελευταία τους περίοδο, 40-53. Τώρα
ξέρουν πια πως από τους πόνους και τα βάσανά του δεν θα τους γλιτώσει η αυτάρκεια της πιάτσας. Ο Μάγκας λέγεται πια Λεβέντης, ο περιπλανόμενος Νταΐς πιάνει δουλειά και ο Τσιτσάνης τραγουδάει. Κοίτα να βρεις ένα παιδί εργατικό, να παντρευτείς και ευτυχισμένη πια να ζήσεις. Εγώ επήρα πια το δρόμο των κακών και δεν αξίζει ένα ρεμάλι να αγαπήσεις. Και καθώς το εργατικό παιδί είναι πια πρότυπο ζωής και όχι ο Μάγκας, ο Τσιτσάνης, πρωταγωνιστής αυτής της περίοδου, γράφει έναν ύμνο για την εργατική τάξη. Σφυρίζει η φάμπρικα μόλις χαράζει. Οι εργάτες τρέχουν για τη δουλειά, για να δουλέψουν όλη τη μέρα. Για σου περήφανη και αθάνατη εργατιά. Όσο για το σπαραγμό της ερωτικής θέλησης, χαρακτηριστικό πολλών τραγουδιών αυτής της περίοδου, θυμίζει το σπαραγμό του ρεμπέτη για τον αποκλεισμό του από τις μεγάλες ευκαιρίες της ζωής. Το παράθυρο κλεισμένο, σφαλισμένο σκοτεινό, για ποιο λόγο δεν ανοίγεις, πεισματάρα να σε δω. Αυτή την αίσθηση αδυναμίας τραγούδισε και ο Απόστολος Καλδάρας. Κάθε βήμα στη ζωή μου είναι πόνος και συμφορά. Θέλω ο δόλιος να πετάξω, μα δεν έχω τα φτερά. Μια προσπάθεια πετάγματος ήταν και η μετανάστευση εκείνη την εποχή. Μέσα στο τρένο Γερμανίας-Αθηνών, στην τρίτη θέση σε μια άκρη καθισμένος, αφήνω πίσω μου το μαύρο παρελθόν και φεύγω μόνος μου, φτωχός και αδικημένος. Τραγουδούσε η τίμια και αντρίκια φωνή του Στέλιου Καζατζίδη, την ελεγγία της ξενιτιάς. Έναν άλλο δρόμο άρχισε να παίρνει από εκεί και πέρα το λαϊκό τραγούδι, ώσπου μας προέκυψε η εισβολή του σαλονιού στα στέκια τα ρεμπέτικα και η εμπορικοποίηση. Γρήγορα το λαϊκό τραγούδι από τη σύγχρονη μαζική κουλτούρα που κράτησε, γρήγορα το λαϊκό τραγούδι αφομοιώθηκε από τη σύγχρονη μαζική κουλτούρα που κράτησε τα καλύτερα στοιχεία του εναντίον των γνήσιων φορέων του. Και σιγά σιγά, να τα πιάτα και οι γαρδένιες, να και το σιρτάκι, να και τα λαμέ. Έτσι ανεδύθη η κυρία Ρίτα Σακελαρίου, απαστράφτουσα, να μας δηλώσει με ένα ακόμα σλόγγαν πως οι σαραντάρες ίσον με 2 εικοσάρες. Απόψε θα ακούσουμε μερικά παλιά και νεότικα ρεμπέτικα. Δεν πρόκειται βέβαια για απόπειρα αναβίωσης του είδους, γιατί οι συνθήκες που γέννησαν το ρεμπέτικο έχουν αλλάξει. Είναι μόνο μια προσπάθεια να συνδεθούμε με το παρελθόν, για πολλούς από εμάς δεν είναι και πάρα πολύ παρελθόν, και γιατί όχι να γλεντήσουμε με τους ρεμπέτες στου Θωμά το μαγαζί.